Αρχές Σεπτεμβρίου 1943, η Ιταλία παραδίδεται στους συμμάχους. Το 136 τάγμα Παρνασίδας πέφτει από την Αγόριανη στην Αράχοβα για να διαπραγματευτεί τον αφοπλισμό των Ιταλών και συγχρόνως να εμποδίσει τις γερμανικές δυνάμεις από Άμφισσα και Λιβαδιά να προσεγγίσουν το Ιταλικό τάγμα, δύναμη 700 άνδρες, και να πάρουν τα όπλα του. Οι σύνδεσμοι ύστερα από την αναγνώριση συνέταξαν ένα γράμμα προς τον Ιταλό διοικητή, το έδωσαν στον παπά του χωριού, τον πάτερ Συνέσιο, και του το πήγε. Χρειάστηκε να ξαναστείλει τον πάτερ στον Ιταλό και να του πει πως αν μέχρι το πρωί δεν δεχτεί να συναντηθούν στον Άγιο Γεώργιο, θα τους κάψουνε όλους. Δέχτηκε. Το πρωί μόλις έφεξε είχαν ειδοποιήσει και τον κόσμο, όλο το χωριό να βρίσκεται έξω από την εκκλησία. Έφτασε με 4 αξιωματικούς και τη διερμηνέα του την Καρακαντού. Ο Ιταλός βεβαίωσε ότι δεν έχουνε τίποτα μαζί τους. Για τα όπλα είπε πως περιμένει διαταγή και σε περίπτωση που έρθουνε Γερμανοί θα τους χτυπήσει. Ζήτησε να δει τον Νικηφόρο να μιλήσει μαζί του για να εξασφαλιστεί και θα δώσει τα όπλα. Ο Νικηφόρος είχε ειδοποιηθεί, είχε προωθήσει τα τμήματά του προς το Σταυρό, είχε μαζί του και 1 ή 2 όλμους και τους έταξε σε κατάλληλες θέσεις για τη μάχη θα γινόταν οπωσδήποτε. Από την Άμφισσα ερχότανε προς την Αράχοβα φάλαγγα 12 γερμανικών αυτοκινήτων με 180 περίπου άνδρες. Πριν ξεκινήσουν, κάποιος δημιουργήτης ανέφερε στο λοχαγό Κοχ πως τα υψώματα κοντά στην Αράχοβα είχαν φανεί οι αντάρτες. Ο Κοχ το πήρε αψήφιστα, ήταν της γνώμης πως επρόκειτο για βοσκούς που φεύγουν. Ο υπολοχαγός Σάιφερ πρότεινε να πάρουν τον πιο σίγουρο δρόμο της Γραβιάς. Δεν κατόρθωσε όμως να μεταπείσει το λοχαγό Κοχ. 3 χιλιόμετρα πιο πέρα, καθώς η φάλαγγα κουλουριαζόταν πάνω στο φιδωτό δρόμο που ανεβαίνει προς την Αράχοβα, δέχτηκε από ψηλά τα πρώτα πυρά. Σχεδόν αμέσως το τμήμα βρέθηκε σε ένα χαλάζι από πυρά πολυβόλων και όλμων. Οι πρώτοι νεκροί και τραυματίες είχαν πέσει πάνω στα χωράφια. Η κατάσταση για το λόχο το μεσημέρι έγινε απελπιστική. Πιθανός τρόπος ενέδρας. Πρώτη περίπτωση. ΑΒ πλευρά σε βουνό. ΒΓ σε βουνό. Ο τύπος της ενέδρας Β. Η ποιήτα με τόνο πέταλο. Στα χαμηλά η εχθρική δύναμη. Από όλες τις πλευρές και από ψηλά η κατίσχυση πυρών. Οι εφοδεύοντες θα μπορούσαν να είναι στην πλευρά ΑΒ. Δεύτερη περίπτωση. ΑΒ ίσιωμα. Και πλευρά ΒΓ βουνό. Ο τύπος της ενέδρας θα μπορούσε να είναι Γ. Στα χαμηλά η εχθρική δύναμη. Εφοδεύοντες στην πλευρά ΑΒ, υποστήριξη στην πλευρά ΒΓ, εφοδεύοντες και υποστήριξη και στις δύο πλευρές. Πιθανή είναι η επέκταση της ενέδρας μέχρι το σημείο Δ. Τόσο με εφοδεύοντες όσο και με υποστήριξη. Κάτι σαν μία μίνι ενέδρα. Που θα δρά και σαν αποκοπή. Θα μπορούσε να υπάρχει και άλλη μια πιθανή εφεδρεία έτοιμη να επέμβει όπου χρειαστεί πιο μακριά από αυτή την ενεδρευτική δύναμη. Πιθανές αποκοπές στους δρόμους Άμφισσα Αράχοβα και Αράχοβα, Γραβιά. Όπως θα δούμε, το τμήμα αποκοπής, στο δρόμο Άμφισσας Αράχοβας, ήταν πολύ μεγάλο και έδρασε ενεδρευτικά. Από τα υψώματα ακούγονταν τώρα σαλπίσματα. Η είδηση για την καταστροφή του τμήματος, που ήλθε σε λίγο, βρήκε το λοχαγό Κοχ να κοίταται στο χώμα, βαριά πληγωμένος με τραύματα στην κοιλιά. Η ευθύνη ήλθε τώρα στον υπολοχαγό Σάιφερ, που πήρε τη διοίκηση του λόχου, όταν λόχος δεν υπήρχε πλέον. Προς τις πρώτες απογευματινές ώρες, ο Σάιφερ αντιλήφθηκε ότι υπήρχε κίνδυνος να αποκοπεί από κάθε δυνατότητα διαφυγής του. Όμως πυροβολισμοί ακούστηκαν από το μέρος των Δελφών. Κάτι που του ξανάδωσε ελπίδες για ενισχύσεις. Πραγματικά ο διοικητής του 218 τάγματος, ταγματάρχης Τσίλκε, με τον 7ο λόχο του λοχαγού Μάλτεν, τον 8ο λόχο του λοχαγού Καχούν και με μια ακόμη μονάδα του συντάγματος υπό τον υπολοχαγό Σουμ είχαν προωθηθεί για να βοηθήσουν τον 5ο λόχο.
Ο υπολοχαγός Σάιφερ και οι άνδρες του είχαν αποκάμει, πάνω στην προσπάθεια να διασπάσουν τον κλειό, ο Σάιφερ χτυπήθηκε στην κοιλιά και στο δεξί του χέρι. Ο ταγματάρχης Τσίλκι ανέπτυξε τις δυνάμεις του πάνω από τους δελφούς, αλλά δεν μπόρεσε να διασπάσει. Στις 11 και 12 Σεπτεμβρίου, εστάλησαν ενισχύσεις από το 1-18 τάγμα. Ο ενισχυμένος πρώτος λόχος με το λοχαγό Μπάουερ δοκίμασε να προωθηθεί από τη βορεινή κορυφογραμμή των δελφών, για να υπερφαλαγγίσει το εχθρικό μέτωπο. Οι άλλες μονάδες του συντάγματος, ενισχυμένες από βαριά όπλα πεζικού της μεραρχίας Πολιτσάι των SS, προχώρησαν από τους δελφούς προς τα υψώματα της Αράχοβας, αλλά και πάλι δεν κατόρθωσαν να υπερνικήσουν τον αντίπαλο. Κατά την υποχώρηση των Γερμανών χτυπήθηκαν από στοιχεία του 542 υπό τους ταγματάρχες Μανέο, Φαρμάκη. Τελικώς γύρω στους 25 Γερμανοί στρατιώτες κατάφεραν να επιστρέψουν στην Άμφισσα. Η μαχητική ομάδα του Στηρίου. Στη σκληρή αυτή αναμέτρηση πήρε μέρος η μαχητική ομάδα του Στηρίου και έχασε τον αρχηγό της Χρήστο Κατσούλη, για τον οποίον ο Νίκος Καλοπίτας, καπετάνιος του 1 του λόχου στο 1134 τάγμα Λιβαδιάς του Έλα, σε γραπτή μαρτυρία του αναφέρει τα εξής. Πολλοί αντάρτες πιαστήκανε στα χέρια με τους Γερμανούς. Είδα με τα μάτια μου τον αρχηγό της μαχητικής ομάδας του Στηρίου, Χρήστο Κατσούλη. Πάλευε με ένα Γερμανό και μία να πέφτει κάτω, ο Γερμανός μία ο δικός μας. Για μία στιγμή κατόρθωσε και πετάει τον Γερμανό κάτω από τον τοίχο της τροφής και το σκότωσε. Δίπλα του αμέσως πίσω από την τάφρο φύτρωσε άλλος Γερμανός με το μυδράλιο και άρχισε να μας βάζει. Γυρίζει απότομα ο Κατσούλης και το σκοτώνει και αυτόν, και μόλις έσκυβε να πάρει το μυδράλιο, τον σκότωσε ένας άλλος Γερμανός. Αποτελέσματα. Τελικά ο Έλλας με την εξόντωση του γερμανικού λόχου, κατάφερε να αποκτήσει τον πολύτιμο ιταλικό εξοπλισμό βαρέων όπλων από ένα ολόκληρο ιταλικό τάγμα. Ενώ οι γερμανικές δυνάμεις κινητοποίησαν 2 τάγματα της μεραρχίας κυνηγών και στοιχεία της 4ης SS Πολυζέη, οι οποίες αποκρούστηκαν με αποτέλεσμα την επέμβαση της μεραρχίας Μπράντανμπεργκ και χρήσης πυροβολικού. Τις επόμενες μέρες οι Γερμανοί αφόπλησαν την Ιταλική φρουρά στο Λιδωρίκι. Απώλειες Γερμανών 200 έως 250 και τις 2 μέρες. Εχμάλωτοι 10. Διαφεύγοντες 25. Απώλειες ελληνικές 12. Τα ονόματα των πεσόντων στη μάχη της Αράχοβας. Χρήστος Κατσούλης. Χαράλαμπος Παπάς. Χρήστος Κρομίδας. Μίτσος Μακρύς. Λουκάς Κομματάς. Γιάννης Τσότρας. Στάθης Κορίτος. Θήμιος Μήταλας. Γιώργος Καραϊσκός. Πέτρος Χωοσικόχας. Μιχαήλ Αντωνόπουλος.